Γεια σας παιδιά, ήρθε η συνέχεια αυτού του βίντεο επειδή δεν χωρούσε πολύ. Είπα να το ξανακάνω, να βγάλω τη συνέχεια του βίντεο. Ωραία. Πρέπει να γράψω εδώ. Κρεβάτι. Θα του βάλω αυτό. Τι να κάνω. Να του βάλω και μελίσια. Καλά. Άστονα. Δεν θα γίνει τίποτα. Απλώς αυτός θα κρυώσει λίγο. Όποιος έρθει εδώ πέρα θα κρυώσει λίγο ρε παιδιά. Τι να κάνουμε. Ξένος δεν είναι. Ξένος θα είναι. Καλά, άμα μου πει ότι χάθηκε εκεί δεν θα του πω κάτι. Με καλούς άνθρωπους. Πάμε παιδιά. Δεν μπορώ. Εδώ πέρα κόλλησα γαμώτο. Καλά, νοιάζομαι λίγο για τους καλεσμένους. Και καλά καλεσμένους. Για τους ξένους. Θα τους βάζω σε αυτό. Δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Τι είμαι ρε παιδιά, φιλανθρωπικό ίδρυμα. Να του πλένω και τα πόδια και τα χέρια και τα πόδια. Χάθηκες αγόρι μου, πάρε. Γιατί όποιος έρχεται εδώ πέρα μου λέει να μείνω και μου κλέβει συνέχεια. Γιατί ξέρουν ότι εγώ είμαι owner και έχω τα πολλά φράγκα και τέτοια. Ελπίζω παιδιά να μην έρθετε και να με ληστέψετε, γιατί θα ξέρετε, να ξέρετε μια μέρα άμα με ληστέψετε θα σας βρω στο Minecraft. Τι είναι πλάκες. Θέλω μια πλάκα, είναι η αλήθεια. Για τη βίλα μου. Ναι, είχε γίνει πόλεμος μια μέρα στο σπίτι μου και επειδή κάποιοι ήρθαν εδώ πέρα και μου είπαν έτσι είσαι. Μου είπαν έτσι είσαι και τους απαντώ εγώ ναι έτσι είμαι. Και αυτό εδώ πέρα, άμα δείτε, μου το κατέστρεψαν αυτό το κομμάτι και την πισίνα. Μου το κατέστρεψαν. Μου έβαζαν εδώ φωτιές. Τα πάντα μου έκαναν. Αφήστε. Μην σας πω ότι... Και τώρα θέλω να κάνω μια φάρσα. Εδώ πέρα μένουμε με έναν φίλο μου. Και θα έλεγα να κάνουμε μια φάρσα. Καλά, έχω και δεύτερο σπίτι, οπότε δεν νοιάζομαι γι' αυτό. Αλλαγή τροφή. Όχι. Τώρα παιδί. Καλά, δεν θα κάνω και κάτι. Απλώς θα κάψω λίγο το σπιτάκι. Γίνεται. Ωραία, φίλε. Και μόλις γυρίσει θα σας πει, θα μου ευδίσει και θα με σκοτώσει. Με τον αδερφό μου μένω εδώ, θα με σκοτώσει. Καλά φτάνει παιδιά, φτάνει.
Φτάνει, είπαμε, να μην του φτάσει και το εγκεφαλικό. Στα άκρα. Ξέρεις κάτι, είναι πάρα πολύ ωραίο το σπίτι μου. Απλώς δεν το θέλω πάρα πολύ. Δεν μ' αρέσει, δεν μου έκανε δώρο σήμερα κανείς στη γιατρή μου. Και γι' αυτό το λόγο. Σήμερα κάνω τα γενέθλιά μου παράλληλα και γι' αυτό το λόγο θα έρθει ο ξάδερφός μου στο Minecraft με μια τούρτα. Επειδή έχω γενέθλια και ο αδερφός μου με τον ξάδερφό μου τώρα σε 30 λεπτά στο Minecraft να μου φέρει μια τούρτα να σβήσουμε τα κεράκια. Αυτά. Κλασικά. Παιδιά, πρέπει λίγο να κάνουμε και λίγο διάλειμμα. Θέλω κάτι να σας δείξω. Στο YouTube. Στο YouTube θέλω να σας δείξω τι πρέπει να κάνετε. Τι είναι. Δες εδώ τώρα. Αλλά όχι εδώ. Αγγλικά. Greg Fall. Να σας δείξω τι κάνετε. Να σας δείξω λίγο γιατί δεν έχετε κάνει εγγραφή. Ωραία. Όχι. Greg. Δεν ξέρω που είναι το βου. Αυτό. Να, το βλέπετε αυτό. Αυτό εδώ πέρα πρέπει να κάνετε το γνωστό. Αυτό. Εγγραφή, πατήστε εκεί πέρα, εγγραφή. Και εδώ πέρα. Και εδώ πέρα, κοιτάξτε τι ανέβασα μια μέρα. 10 likes έχω, παιδιά, εδώ πέρα. Έχω πολλά likes. Ναι, θέλω σας παρακαλώ πολύ να μου βάλετε like. Κοιτάξτε. Μόνο ένα. Ναι, παιδιά. Ναι, τραγανό το μπέικο. Μόνο ένα. Παιδιά, ήρθε ο αδερφός μου εδώ πέρα. Βασίλη, φύγε σε παρακαλώ πολύ. Αυτό το ανέβασα εγώ. Βασίλη, φύγε. Αυτά τα βάλα εγώ. Έχω ακόμα πολλά να σας τα δείξω. Θέλω να δω. Like, βάλτε παιδιά, βάλτε like. Δώστε μας το κοινό και θέλω να σπάσετε το like και με εγγραφή. Και σήμερα θα παίξουμε Fortnite. Κοιτάξτε παιδιά τι κάνω. Αυτό έχω να πω. Πάμε στο βίντεο, like, subscribe. Ναι παιδιά, αυτό που λέω εγώ, αυτά που λέω, αυτά ξέρεις που είναι το ακουστικά σου. Ναι, ξέρω, πήγαινε μέσα στο σαλόνι. Παιδιά, ό,τι λέω να το κάνετε, είναι πολύ εύκολο τα βήματα. Αλλά παιδιά, ό,τι ακούγεται δυνατό δεν... Ό,τι ακούγεται δυνατό ρε παιδιά δεν σημαίνει ότι... Παιδιά πάμε! Ναι, αυτό είναι αλήθεια παιδιά. Γιατί πήρα ένα shotgun που λέει ότι είναι πάρα πολύ δυνατό και έγινε σκατά μην πω τώρα.
Αυτό το shotgun πήρα. Μπα. 4 βολές ήθελε για να σκοτώσει έναν. Παιδιά. Είμαστε 16 άτομα. Παιδιά. Γεια παιδιά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια.